Αυτό το βίντεο θέλω να το κάνω με την αφορμή ενός βίντεο που ανέβηκε χτες στην ομάδα μας Γιάφκα Χρυσοθύρων. Ήταν μια πολύ καλή αφορμή να πω την άποψή μου για το συγκεκριμένο θέμα που ο φίλος της ομάδας έθεσε. Λέει λοιπόν αυτός ο φίλος μας ότι αγόρασε μια κατασκευή από έναν ιδιώτη, ένα μηχάνημα, και ότι στη συνέχεια δεν δούλευε με τις δοκιμές που έκανε και όσες φορές προσπάθησε να τον πάρει τηλέφωνο ή να μιλήσει μαζί του, τον εμπλόκαρε στο τηλέφωνο και τον μπλόκαρε και από την ομάδα τη δικιά του που είχε μπει μέσα στο Facebook. Όπως λέει ο ίδιος, αγόρασε από έναν ιδιώτη ένα μηχάνημα. Δηλαδή δεν εμπιστεύτηκε ένα κατάστημα στην Ελλάδα, ένα κατάστημα στο εξωτερικό, επιχειρήσεις κατασκευής που βρίσκονται σε όλο τον κόσμο, που έχουν έδρα, έχουν υπαλλήλους, είναι νόμιμοι φορολογικά και δραστηριοποιούνται νόμιμα. Δεν εμπιστεύτηκε λοιπόν κανέναν, ούτε επίσημους αντιπροσώπους, ούτε τίποτα, και εμπιστεύτηκε έναν τύπο ιδιώτη που του είπε ότι εγώ μπορώ να σου φτιάξω ένα μηχάνημα που θα δουλεύει. Και πήγε αυτός ο άνθρωπος και αγόρασε αυτό το μηχάνημα. Χωρίς εγγύηση, χωρίς έδρα αυτός ο ιδιώτης να έχει κάπου, χωρίς να πιστοποιεί ποιος είναι ο κατασκευαστής, χωρίς να δίνει καμία εξασφάλιση στον αγοραστή. Δεν ακολουθεί κανόνες εμπορίου, δεν υπάρχει νομική υποστήριξη στον καταναλωτή, δεν υπάρχει τίποτα. Δηλαδή δεν εμπιστεύτηκε όλες τις νόμιμες επιχειρήσεις, γιατί υποτίθεται βρήκε κάτι πολύ καλύτερο. Δηλαδή ένας ιδιώτης μπορεί να προσφέρει μεγαλύτερη τεχνογνωσία από μια εταιρεία κατασκευής, αυτό πίστεψε αυτός ο άνθρωπος, και πήγε και αγόρασε το μηχάνημα. Και μετά από δοκιμές που έκανε, βγήκε λοιπόν σε όλα τα socials και αναφέρει ότι δεν δουλεύει το μηχάνημα. Προσέξτε τώρα, από τη μία αναιρεί όλες τις εταιρείες και όλες τις επιχειρήσεις ότι δεν τις εμπιστεύεται, δεν έχουν καλά προϊόντα και πάνε να το ξεγελάσουν, και πάει και αγοράζει ένα προϊόν από έναν ιδιώτη που δεν το ξέρει κανένας, που δεν έχει έδρα, δεν έχει φορολογικά στοιχεία, δεν έχει εγγυήσει το μηχάνημα, ακόμα και σε μια βλάβη, ακόμα και να δούλευε, και έρχεται κατόπιν να πει ότι δεν δουλεύει το μηχάνημα και ότι τον ξεγέλασε. Μα εξ αρχής, όταν δεν υπάρχει λογική και βαδίζουμε πάνω στην παράνοια, δηλαδή ανέρεσε κάθε εταιρεία, είναι σαν να θέλω να αγοράσω εγώ ένα αυτοκίνητο και να μην πάω σε μια έκθεση αυτοκινήτου, να μην πάω σε έναν κατασκευαστή, μια μάρκα εταιρείας, και να πάω στον ψιλικατζή της γειτονιάς μου και να του πω θέλω να μου φέρεις ένα αυτοκίνητο. Και να πάει αυτός να μου διαλέξει ένα αυτοκίνητο για μένα. Ή να μου κατασκευάσει και ένα αυτοκίνητο. Πήγε στον ιδιώτη λοιπόν, που έχει ένα άλλο επάγγελμα, δεν ασχολείται ούτε καν στο χώρο αυτό. Και του είπε θα σου φτιάξω το μηχάνημα, και πήγε και τα αγόρασε. Είναι σαν να πάω τώρα σε έναν υδραυλικό και να του πω θέλω να μου φτιάξεις τα δόντια μου. Έχω ένα χαλασμένο δόντι και επειδή είσαι τεχνίτης, έλα να μου φτιάξεις το δόντι μου. Και να πάω να μου το φτιάξει. Μετά θα φταίει αυτός που μου φτιάξει το δόντι ή εγώ που επέλεξα να πάω σε αυτόν. Δηλαδή κάποιος που δεν έχει αυτό το επάγγελμα, δεν δραστηριοποιείται σε αυτό. Επειδή βγαίνει με ένα μηχάνημα σε ένα χωράφι και λέει ότι εγώ βρίσκω τα πάντα και όλα τα άλλα είναι μούφες και μόνο το δικό μου, ένας ιδιώτης τώρα, προσέχτε έτσι, που δεν έχει τη δυνατότητα ούτε ένα φυσικό κατάστημα να έχει, και σου λέει ότι έχει αυτός τεχνογνωσία, από πού τη βρήκε? Πώς επένδυσε σε αυτή την τεχνογνωσία που αναφέρει, τι μελέτες έχει κάνει, τι έρευνες έχει κάνει, ποιος τον υποστηρίζει, τι εγγυήσεις δίνει, τι νομική μορφή έχει ώστε ο καταναλωτής, αν δεν είναι ευχαριστημένος, να μπορεί να απευθυνθεί κάπου? Τίποτα απολύτως. Δηλαδή έφυγε από τα λογικά πλαίσια το να απευθυνθεί σε μια εταιρεία στην Ελλάδα, στο εξωτερικό, σε ένα κατάστημα που θέλει. Εμείς δεν στοχεύουμε να πάρει από εμάς ή από κάποιον στην Ελλάδα. Πάρει από όπου θέλει στον κόσμο. Υπάρχει τόσο μεγάλη αγορά που μπορεί να βρει τα πάντα. Και εμπιστεύεται έναν ανώνυμο να του φτιάξει ένα μηχάνημα που του πει. Δηλαδή αυτός το επάγγελμά του σίγουρα είναι κάτι άλλο. Μπορεί να είναι σουβλατζής, μπορεί να είναι deliverás, χωρίς να θέλω να προσβάλλω κανένα επάγγελμα. Μπορεί να είναι οικοδόμος, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Και εμπιστεύτηκε αυτόν λοιπόν που δεν έχει κανένα στοιχείο του, και όπως αποδεικνύεται και από ό,τι λέει ο ίδιος, δεν μπορεί να τον ευρεί. Κάνει ένα βιντεάκι με ένα τεστ, που και εδώ έχω κάποια ερωτηματικά. Εντάξει, ακόμα και αν δούλευε αυτό, με μια λίρα που βάζει σαν στόχο, είναι αδυνατόν να ανεκριτής αποστάσεων να εντοπίσει ένα επιφανειακό λίρα. Αναφέρει όμως το βίντεο ότι έχει και θαμμένα. Οκ, να το δεχτώ
αυτός ξέρει αν δουλεύει το μηχάνημα ή όχι, γιατί αυτός είναι ο κάτοχος ή και κάποιος άλλος που μπορεί να το έχει αγοράσει. Εγώ δεν θα εξετάσω το θέμα αυτό αν δουλεύει ή όχι, θα εξετάσω το θέμα ότι έκανε μια αγορά από έναν άγνωστο, από έναν ανεπώνυμο που δεν έχει ούτε έδρα, ούτε φορολογικά στοιχεία, ούτε τίποτα. Τον βρήκε στον δρόμο, είδε ένα βιντεάκι, του λέει στείλε μου το μηχάνημα, δίνω τα λεφτά. Τώρα γιατί βγαίνει και παραπονιέσαι, αφού το ρίσκο το πήρε. Παίρνει το ρίσκο σου σε αυτό που κάνει. Όταν δεν εμπιστεύεσαι κάτι νόμιμο και πα σε κάτι παράνομο στην ουσία, γιατί ένα ιδιώτη που πουλάει μηχανήματα, από αυτό απαγορεύεται για πολλούς λόγους και δεν απαγορεύεται υπέρ τη νομοθεσία, δηλαδή και καλά επειδή είναι παράνομο πουλάει και δεν πληρώνει φορολογία, είναι ότι δεν εξασφαλίζει το καταναλωτή. Από αυτή την άποψη το αναφέρω. Δηλαδή, αν θα συμβεί το τίποτε, όπως και έγινε, δεν μπορεί να τον βρει. Ενώ σε ένα φυσικό κατάστημα ή σε μια φυσική επιχείρηση, χώρια ότι έχουν κάνει επενδύσεις χιλιάδων ευρώ, χώρια ότι παίζουν το όνομά τους. Τι να αναφέρω τώρα, δηλαδή, και τα αυτονόητα, αν κάτσουμε να τα εξηγήσουμε, θα πάει πολύ μακριά αυτό το βίντεο. Η περιέργεια που μου κάνει είναι το γιατί βγαίνεις μετά να πεις και να κατηγορήσεις όταν εσύ έχεις επιλέξει να πάρεις κάτι ανεπώνυμο, κάτι αφιβόλου προελεύσεως, αφιβόλου δυνατοτήτων. Εσύ πήρες το ρίσκο. Τώρα δεν πρέπει να μιλάς κάποια στιγμή που αναφέρεις όλα αυτά, γιατί δεν στρέφεσαι νομικά να πετύσεις πίσω τα λεφτά σου. Ξέρεις ότι νομικά μπορείς να στηριχθείς αυτό. Μπορεί να πουλάει κάποιος κάτι, ένας ιδιώτης, κατά εξακολούθηση, μπορείς να στραφείς εναντίον του και να πετύσεις πίσω τα λεφτά. Αν όλα αυτά που αναφέρεις είναι έτσι, γιατί κανένας δεν μπορεί να το ξέρει αυτό. Και να προστατεύσει και άλλους καταναλωτές από τη στιγμή που έχεις κάνει τις δοκιμές σου, έχεις κάνει όλα αυτά. Που σου λέω πάλι οι δοκιμές για μένα βάζουν νερά, γιατί μία λίρα δεν μπορεί να εντοπίσει κανένα μηχάνημα αποστάσεων. Αυτά είχα να πω για αυτό το βίντεο, έτσι προς απάντηση για το κανάλι μας Γιάφκα Χρυσοθύρων στο Facebook, ότι καλό είναι πριν να αγοράσουμε κάτι να έχουμε στην άκρη του μυαλού μας και αυτό, ότι καλό είναι να αγοράζουμε από κάτι που υπάρχει μια νομική μορφή, υπάρχει μια φυσική μορφή ενός καταστήματος, μιας επιχείρησης, μιας εταιρείας. Υπάρχει μια νομική μορφή ώστε να μπορούμε να απευθυνθούμε σε οτιδήποτε και αν συμβεί. Γιατί σε έναν ιδιώτη, εκτός ότι δεν ξέρουμε τι ιδιοκατασκευή είναι αυτή και τι ακριβώς είναι ένα ραδιόφωνο, είναι για να πιάνει ηλεκτρομαγνητικά σήματα, είναι να πιάνει ραδιοφώνου σήματα, τηλεόραση, κανένας δεν μπορεί να το ξέρει αυτό. Είναι για ανιχνευτές μετάλλου, κανένας δεν μπορεί να το ξέρει. Σου λέει αυτός ο ιδιώτης ότι κάνει και αυτό. Ποιος το πιστοποιεί αυτό, επειδή το λέει αυτός. Από τη στιγμή που δεν ξέρουμε ούτε καν τον κατασκευαστή. Αν ήταν ένα κατάστημα που κάνει μια ιδιοκατασκευή, υπάρχει ένα κατάστημα φυσικό. Θα πας να απευθυνθείς εκεί. Δεν σου κάνει αυτή η ιδιοκατασκευή. Θα πάρεις κάτι άλλο, θα πάρεις ένα επώνυμο. Θα πάρεις κάτι. Σε έναν ιδιώτη που δεν έχει έδρα, που έχει ένα άλλο επάγγελμα, που τη μια είναι εδώ είναι γυρολόγος, την άλλη εκεί, την άλλη. Δεν λέω για το συγκεκριμένο γιατί δεν τον γνωρίζω. Πώς θα απευθυνθείς μετά να τον βρεις. Πώς θα. Ακόμα και μια βλάβη αν θα συμβεί, θα μπορέσεις να απευθυνθείς σε αυτόν.